Τον κύριο εδώ που κρατάει περιχαρής αυτή την κατσούνα, τον γνωρίζετε? Ναι, ο νέος πρόεδρος του Eurogroup. Του Eurogroup. Ξέρετε που βρίσκεται ο κύριος Σπυρακάκης, που τραβήχθηκε αυτή η φωτογραφία? Από αυτό που κρατάει καταλαβαίνω ότι είναι στην Κρήτη. Ναι, σε ποιο σπίτι είναι, το γνωρίζετε? Πού να το γνωρίζω? Είναι στο σπίτι του κυρίου Μανώλη Ξυλούρη. Του αδερφού του κυρίου Γιώργου Ξυλούρη, του επαναπαντζόμενου Φραπέ. Μάλιστα. Στο σπίτι αυτό ο κύριος Σπυρακάκης, ο νυν πρόεδρος του Eurogroup, υπουργός Εθνικής Οικονομίας, βρίσκεται μαζί με τον κύριο Σκέρτσο και τον κύριο Αυγενάκη και παρακολουθούσαν τον αγώνα Ολυμπιακός Φιωρεντίνα. Λοιπόν, ο κύριος Ξυλούρης, ο αδερφός του κύριου Γιώργου Ξυλούρη και ο γιος του, ερευνώνται σήμερα για την υπόθεση του ΠΚΠ. Είναι θεμιτό, κατά τη γνώμη σας, κυβερνητικά στελέχη με τέτοιες θέσεις ευθύνης να βρίσκονται στο σπίτι αυτό? Πώς το κρίνετε εσείς, πώς το αξιολογείτε? Να σας πω πώς το αξιολογώ. Πώς το αξιολογείτε, για πείτε μου. Θα σας πω αμέσως. Ναι. Μπορείτε να μου πείτε στη βάση ποιας διαδικασίας ένα οποιοδήποτε πολιτικό πρόσωπο, δεν στέκομαι στον κύριο Περακάκη, ας πούμε στον κύριο Λαζαρίδη, μπορεί να γνωρίζει ότι στο πλαίσιο ενδεχομένως μιας περιοδίας, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω ο κ. Περακάκης δεν είναι από την Κρήτη. Άρα έχει πολιτικές σχέσεις ο κ. Περακάκης με την οικογένεια. Δεν το γνωρίζω. Γιατί στα πλαίσια περιοδίας έγινε, μόλις μας το είπατε τώρα, μόλις. Δεν το γνωρίζω. Λέω, φαντάζομαι. Ναι, σας το λέω, εγώ σας το επιβεβαιώνω. Στα πλαίσια περιοδίας στις ευρωεκλογές ήταν αυτό. Προσπαθώ λοιπόν και εγώ να σκεφτώ λίγο δημιουργικά. Ρωτάω λοιπόν εγώ, ποια είναι η ασφαλιστική δικλίδα που έχει ένα πολιτικό πρόσωπο απέναντι σε κάποιον ο οποίος, εν πάση περιπτώσει, έχει αποφασίσει να κινείται σε διάφορα. Μα εγώ δεν λέω αν έχει διαπράξει κάποια παρανομία ο ίδιος ο κύριος Σπυρακάκης. Εγώ ρωτάω τι σχέσεις έχει ο κύριος Σπυρακάκης, ο κύριος Σκέρτσος και ο κύριος Αυγενάκης με την οικογένεια αυτή. Είναι φιλικές, είναι πολιτικές, κατά τη γνώμη σας? Δεν μπορώ να γνωρίζω τον κύριο Σκέρτσο, εξής γνωρίζω, τον έχετε αμέσως μετά σαν επόμενο μαρτύρα. Μπορείτε να το ρωτήσετε. Εγώ δεν μπορώ να γνωρίζω ποια κυβερνητικά στελέχη έχουν σχέση. Τι σχέσεις που υπάρχουν? Τι σχέσεις που υπάρχουν? Δεν υπάρχουν σχέσεις. Ακούστε. Στο σπίτι του είναι. Ακούστε. Ο κ. Σπυρακάκης είναι σε σπίτι ελεγχόμενο, κ. Μιλονάκη. Και αν είναι σε σπίτι ελεγχόμενο, αυτό τι σημαίνει? Τι σημαίνει? Πείτε μου εσείς τι σημαίνει. Για εγώ ρωτάω. Μπορεί να σημαίνει από τα πάντα μέχρι τίποτα. Αν είναι στο πλαίσιο μιας πολιτικής λειτουργίας, δεν σημαίνει τίποτα. Δεν σημαίνει τίποτα εάν είναι στα πλαίσια μιας περιοδίας στις ευρωεκλογές. Δεν σημαίνει ότι υπάρχουν πολιτικές σχέσεις. Μα αρνείστε ότι έχετε πολιτικές σχέσεις με την οικογένεια. Εγώ δεν λέω μόνο για τις φιλικές. Αν προκύπτει ότι υπάρχουν φιλικές σχέσεις, υπάρχουν φιλικές σχέσεις. Εάν δεν προκύπτει ότι υπάρχουν φιλικές σχέσεις και είναι μια συγκυριακή ενδεχόμενη πολιτική λειτουργία, πώς θα δαιμονοποιήσουμε και πώς έχουμε επασπιστεί? Αν υπάρχουν πολιτικές σχέσεις, υπάρχει πρόβλημα, κύριε Μιλονάκη? Εάν προκύπτουν πολιτικές σχέσεις. Τι προκύπτει, δεν ξέρετε? Κυρία Κωνσταντοπούλου, το λόγο έχει ο κύριος Μεϊκόπουλος, επιτέλους πια. Κυρία Μεϊκόπουλε. Πείτε μας, κύριε Μιλονάκη, αν προκύπτουν πολιτικές σχέσεις, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα? Μα τι σημαίνει? Κανένα. Μα σας ρωτάω, μα πατάτε με ερώτηση. Μισό λεπτάκι. Ναι. Μισό λεπτάκι. Ο κύριος πώς τον είπατε? Ξυλούρης, το μικρό πώς το πω? Έλα τώρα που δεν το ξέρετε. Μανώλης Ξυλούρης. Εγώ γιατί να τον ξέρω τον κύριο Μανώλη? Πείτε μου, δεν δώστε μου την απάντηση. Όχι, ακούστε. Τέτοια παιχνίδια όχι σε μένα, ναι. Τον κύριο Μανώλη Ξυλούρη δεν τον γνωρίζω. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Το Γιώργο. Τον Γιώργο Ξυλούρη. Πώς είστε σίγουρος ότι δεν τον γνωρίζει ο Πρωθυπουργός? Κυρία Κωνσταντοπούλου. Κυρία Μεϊκόπουλε, συνεχίστε. Σας παρακαλώ πολύ. Βλέπω μια ευγένεια στο πρόσωπό σας και προσπαθώ να είμαι ευγενής. Όχι υπονοούμενα. Ποιο ήταν το υπονοούμενο? Υπονοούμενο ήταν. Όταν πάτε να μεταφτίσετε με τον κύριο Μανώλη Ξυλούρη Παγνωό, υπονοούμενο. Με συγχωρείτε. Εδώ ταυτίζεται αρχαιοφύλακα. Εδώ ταυτίζεται το πρόεδρο του Eurogroup. Ρωτάω το όνομά του και εμπέζεται. Γιατί εγώ πρέπει να ξέρω το μικρό του όνομα ενός κυρίου που μου δείχνετε σε έναν άνθρωπο που δεν μου δείχνετε σε ένα σπίτι που λέτε ότι είναι? Αυτό εσείς το θεωρείτε σοβαρή πολιτική στάση? Με συγχωρείτε δηλαδή. Ενώ είναι σοβαρό να βρίσκεται ο πρόεδρος του Eurogroup. Ενώ είναι σοβαρό να βρίσκεται ο πρόεδρος του Eurogroup εκεί. Κρατώντας μια κατσούνα. Ο κύριος Ξυλούρης, γνωρίζετε εσείς, ο Μανώλης που είπατε, είναι ελεγχόμενος? Αν είναι ελεγχόμενος, είναι διωκόμενος κατά το χρόνο που έχει τραβηχτεί αυτή η φωτογραφία, εάν είναι αυθεντική? Δεν το γνωρίζω. Αν μπορεί, το πιθανότερο να είναι. Εάν ο άνθρωπος αυτός δεν έχει καμία νομική εκκρεμότητα, πού ακριβώς είναι το πρόβλημα? Άρα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πείτε μου, πού είναι το πρόβλημα? Δώστε την απάντηση, εγώ δεν λέω κάτι άλλο. Δώστε την απάντηση. Διότι μέσα από τις ερωτήσεις κατασκευάζεται ένα νεαρό περιβάλλον.
Αυτό είναι διαρκώς που κάνετε σε αυτή την εξεταστική. Και αντί να μιλάτε για τον ΟΠΕΚΕΠ, μιλάτε για τους φραπέδες, τους ξυλούριδες, τους χαρσάπιδες. Αυτά είναι σοβαρά πράγματα. Μα αυτό ακριβώς είναι το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠ, κύριε Μιλονάκη. Δεν είναι ορισμένοι επιτίδιοι οι οποίοι απλά κάνουν παράνομες δηλώσεις και βρίσκαν παραθυράκια. Κύριε Μεϊκόπουλε, σας εξηγώ. Δεν γίνονται αυτά που λέτε. Το αφήγημα σας μπάζει, κύριε Μιλονάκη. Αφήστε τη δικαιοσύνη. Όλοι ευαγγελιζόμαστε τη διάκριση των εξουσιών. Σε αυτόν τον ναό της δημοκρατίας, αυτό λέμε στους πολίτες. Εσείς είστε Καταλάβαμε, κυρία Πρόεδρε, καταλάβαμε.